Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς γίνεται μία πίστη που ξεκίνησε σαν ένα έννοιο κίνημα να έχει καταλήξει σήμερα σε χιλιάδες διαφορετικά δόγματα και εκκλησίες? Αυτό ακριβώς το ερώτημα θα εξερευνήσουμε σήμερα. Η απάντηση, ξέρετε, δεν είναι τόσο απλή. Δεν κρύβεται μόνο στα θεολογικά βιβλία. Για την ακρίβεια, είναι μια ολόκληρη ιστορία 2.000 ετών, γεμάτη πολιτικές σύντρικες, αγώνες για την εξουσία, βαθιές πολιτισμικές διαφορές, ακόμα και την άνοδο και την πτώση ολόκληρων αυτοκρατοριών. Πάμε να το ξετυλίξουμε μαζί. Ας πάμε λοιπόν πίσω στο χρόνο. Πολύ πίσω. Η ιστορία των διασπάσεων ξεκινάει σχεδόν αμέσως μόλις ο χριστιανισμός γίνεται επίσημη θρησκεία. Είναι η εποχή που τα πρώτα μεγάλα κλαδιά άρχισαν να ξεχωρίζουν από τον κεντρικό κορμό. Το φυτίλι που άναψε τις πρώτες φωτιές ήταν ένα φαινομενικά απλό ερώτημα. Αφορούσε τη χριστολογία. Δηλαδή, με απλά λόγια, ποιος ακριβώς ήταν ο Ιησούς? Πώς γίνεται να είναι ταυτόχρονα και τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος? Η προσπάθεια να δοθεί μια απάντηση σε αυτό το μυστήριο οδήγησε στις πρώτες μεγάλες συνόδους και, όπως ήταν αναμενόμενο, στα πρώτα μεγάλα σχίσματα. Κοιτάξτε, 3 σύνοδοι ήταν καθοριστικές. Πρώτα, το 325 στη Νίκαια, όπου η Εκκλησία ουσιαστικά είπε όχι στη διδασκαλία του Αρέου και καθιέρωσε το δόγμα της Αγίας Τριάδας. Μετά, το 431 στην Έφεσο, καταδίκασαν τον Νεστόριο και ανακήρυξαν τη Μαρία Θεοτόκο. Και τέλος, το 451 στη Χαλκιδόνα, προσπάθησαν να λύσουν το θέμα οριστικά, λέγοντας ότι ο Χριστός έχει 2 φύσεις, θεία και ανθρώπινη, ενωμένες σε ένα πρόσωπο. Βέβαια, κάθε τέτοια απόφαση, αντί να ηρεμεί τα πνεύματα, δημιουργούσε και νέες διαφωνίες. Κάπως έτσι λοιπόν φτάνουμε στις πρώτες μόνιμες αποσχήσεις. Οι οπαδοί του Νεστόριου, οι Νεστοριανοί, βρέθηκαν εκτός Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και βρήκαν καταφύγιο στην Περσία, ιδρύοντας την Ασσυριακή Εκκλησία της Ανατολής. Την ίδια στιγμή, ολόκληρες εκκλησίες στην Αίγυπτα, τη Συρία και την Αρμενία απέρριψαν την απόφαση της Χαλκιδόνας. Για αυτούς, η θεία και η ανθρώπινη φύση του Χριστού είχαν ενωθεί σε μία και μοναδική φύση. Σήμερα τις γνωρίζουμε ως Ανατολικές ή προχαλκιδόνιες Ορθόδοξες Εκκλησίες. Και τώρα κάνουμε ένα άλμα μπροστά στο χρόνο στο 1054. Εδώ έχουμε το μεγάλο μπαμ, τη στιγμή που ο κεντρικός κορμός του χριστιανισμού σπάει κυριολεκτικά στα 2. Είναι το μεγάλο σχίσμα, η οριστική ρήξη μεταξύ της Ανατολής και της Δύσης. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι η ρίζα του κακού δεν ήταν τόσο θεολογική όσο πολιτική. Στη Δύση, ο Πάπας της Ρώμης έλεγε «Εγώ είμαι ο αρχηγός όλων». Στην Ανατολή, ο Πατριάρχης της Κωνσταντινούπολης απαντούσε «Σε σεβόμαστε ως τον πρώτο, αλλά είμαστε όλοι ίσοι». Ήταν μια σύγκρουση 2 τελείως διαφορετικών νοοτροπιών για το τι σημαίνει εξουσία. Η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι, η θεολογική αφορμή, ήταν μια μικρή λατινική λέξη, το filioque. Η Δυτική Εκκλησία αποφάσισε και πρόσθεσε μόνη της στο κοινό σύμβολο της πίστεως ότι το Άγιο Πνεύμα πηγάζει όχι μόνο από τον Πατέρα, αλλά και εκ του Υιού. Για την Ανατολή αυτό ήταν αδιανόητο. Όχι μόνο διαφωνούσαν θεολογικά, αλλά το θεώρησαν και τεράστια προσβολή. Πώς γίνεται να αλλάζεις κάτι που αποφασίστηκε από όλους, χωρίς να λωτίσεις κανέναν? Και φτάνουμε στην τελική δραματική σκηνή του 1054. Φανταστείτε το. Μέσα στην Αγία Σοφία, κατά τη διάρκεια της λειτουργίας, ένας απεσταλμένος του Πάπα μπαίνει μέσα και αφήνει πάνω στην Αγία Τράπεζα το έγγραφο που αφόριζε τον Πατριάρχη. Φυσικά, η απάντηση ήταν άμεση και το ίδιο σκληρή. Ο Πατριάρχης αφόρισε τον Πάπα. Το σχίσμα ήταν πλέον οριστικό. Αφού λοιπόν ο χριστιανικός κόσμος χωρίστηκε στα 2, θα περίμενε κανείς μια περίοδο ηρεμίας. Αλλά όχι. Περίπου 500 χρόνια αργότερα ήρθε η ώρα για τον δυτικό κλάδο, την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, να πάθει τη δική του εσωτερική έκρηξη. Μιλάμε φυσικά για την προτεσταντική μεταρρύθμιση. Τον Μεσαίωνα, η Καθολική Εκκλησία είχε αποκτήσει τεράστια δύναμη και όχι μόνο πνευματική. Και όπως συμβαίνει συχνά, η πολλή εξουσία έφερε και πολλή διαφθορά. Το ποτήρι ξεχύλισε με τα περιβόητα συγχωροχάρτια. Η Εκκλησία πουλούσε έγγραφα που, υποτίθεται, σου εξασφάλιζαν άφεση αμαρτιών, για να μαζέψει χρήματα και να χτίσει τη βασιλική του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη. Και τότε, το 1517, ένας Γερμανός μοναχός, ο Μαρτίνος Λούθυρος, κάνει κάτι αδιανόητο. Καρφώνει τις 95 θέσεις του σε μια πόρτα εκκλησίας και βάζει φωτιά στην Ευρώπη. Η πρώτη του επαναστατική ιδέα, sola scriptura. Τι σήμαινε αυτό? Πολύ απλά,
Η μόνη αληθινή πηγή αυθεντίας είναι η Αγία Γραφή. Όχι ο Πάπας, όχι οι παραδόσεις, μόνο η Γραφή. Και η δεύτερη βόμβα που έριξε ο Λούθυρος ήταν το sola fide. Υποστήριξε ότι η σωτηρία δεν αγοράζεται, δεν κερδίζεται με καλές πράξεις. Είναι ένα δώρο από τον Θεό, το οποίο ο άνθρωπος απλώς αποδέχεται μέσω της πίστης του. Αυτό, στην πράξη, γκρέμιζε ολόκληρο τον ρόλο της Εκκλησίας ως μεσάζοντα. Το θέμα είναι ότι μόλις ο Λούθυρος άνοιξε αυτή την πόρτα, δεν την ξανάκλεισε κανείς. Η μεταρρύθμιση πήρε αμέσως πολλές διαφορετικές μορφές. Στη Γερμανία είχαμε τον Λουθυρανισμό. Στην Ελβετία, ο Καλβίνος έφερε μια πιο αυστηρή εκδοχή. Στην Αγγλία, ο βασιλιάς Ερίκος VIII έφτιαξε από τη δική του εκκλησία απλά για να μπορέσει να πάρει διαζύγιο. Και βέβαια, υπήρχαν και οι πιο ριζοσπαστικές ομάδες, όπως οι Αναβαπτιστές, που τα αμφισβήτησαν όλα. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο σήμερα. Όλη αυτή η μακρά ιστορία διασπάσεων έχει δημιουργήσει το απίστευτα πολύπλοκο πάζλ του χριστιανισμού που βλέπουμε γύρω μας. Το ένα δέντρο έχει γίνει πια ένα ολόκληρο δάσος. Ειδικά στον Προτεσταντισμό, η αρχή του μόνο η Γραφή λειτουργήσε σαν καταλύτης για ακόμα περισσότερες διασπάσεις. Σκεφτείτε το, αν δεν υπάρχει ένας διαιτητής όπως ο Πάπας για να πει ποια είναι η σωστή ερμηνεία, τότε κάθε ομάδα ανθρώπων που διαβάζει τη βίβλο μπορεί να φτιάξει τη δική της εκκλησία. Έτσι προέκυψαν αμέτρητα δόγματα, όπως οι βαπτιστές, οι μεθοδιστές, οι πεντηκοστιανοί και τόσοι άλλοι. Οι αριθμοί σήμερα είναι πραγματικά εντυπωσιακοί. Ο καθολικισμός παραμένει η μεγαλύτερη ενιαία εκκλησία, με πάνω από 1,3 δισεκατομμύριο πιστούς. Ο Προτεσταντισμός, με όλες τις χιλιάδες διαφορετικές του εκφράσεις, αριθμεί συνολικά γύρω στα 900 εκατομμύρια. Και η Ανατολική Ορθοδοξία, ο άλλος μεγάλος αρχαίος κλάδος, έχει περίπου 230 εκατομμύρια πιστούς σε όλο τον κόσμο. Για να τα συνοψίσουμε, ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στις βασικές διαφορές. Στην ηγεσία, οι καθολικοί έχουν τον Πάπα ως την απόλυτη κεφαλή. Οι Ορθόδοξοι έχουν τους Πατριάρχες που λειτουργούν συλλογικά. Και οι Προτεστάντες δεν έχουν καμία κεντρική αρχή. Στην αυθεντία, Καθολικοί και Ορθόδοξοι στηρίζονται στη Γραφή και την παράδοση, ενώ οι περισσότεροι Προτεστάντες μόνο στη Γραφή. Και τέλος, στη σωτηρία, οι πρώτοι δύο μιλούν για πίστη, έργα και μυστήρια, ενώ οι Προτεστάντες εστιάζουν σχεδόν αποκλειστικά στη σωτηρία μόνο μέσω της πίστης. Αυτή η χρονογραμμή λοιπόν τα λέει όλα. Από την πρώτη ρήξη το 451, στο μεγάλο σχίσμα του 1054, στην έκρηξη της μεταρρύθμισης το 1517 και από εκεί και πέρα στη δημιουργία αμέτρητων νέων δογμάτων μέχρι τις μέρες μας. Είναι μια πορεία συνεχούς διακλάδωσης. Και έτσι γυρνάμε στο αρχικό μας ερώτημα, αλλά από μια διαφορετική σκοπιά. Αν όλη αυτή η ιστορία των διασπάσεων είναι τελικά μια ιστορία ανθρώπινων φιλοδοξιών, πολιτικής και σύγκρουση πολιτισμών, τότε τι μας λέει αυτό για την ίδια τη φύση της πίστης? Είναι ένα ερώτημα που νομίζω αξίζει να το σκεφτούμε.